Είναι δυνατό, βαρύ είναι. Έπαιρνε και μπετονιά, Έπαιρνε μπετονιά. Α, δούμε τώρα. Α, δούμε. Έχει την ίδια κόντρα. Ναι. Μεγαλύτερη λες. Α, δούμε. Είναι δύσκολο ψάρια άμα είναι. Το μεγάλο, Έχεις τίποτα άλλο? Όχι. Αυτό τώρα χτύπησε. Έχει πολλά μέτρα ακόμα. Ωραία, που θα σε παιδέψει πολύ. Όχι ρε, τόσο δύναμη έχει. Έχει πολύ ρε. Το ξέρω, το βλέπω. Έχεις 100 μέτρα μπετονιά έχεις ακόμα. Να το κουράσεις τουλάχιστον. Άμα κοπεί, τι θα κάνεις. Είναι δύσκολα. Ωραία, κοίτα παίρνει ρε, κοίτα πόσο παίρνει ρε μάνα. Έχεις βάλει φρένα. Είναι κανένα στην αγκρίδα. Μπορεί. Καμιά τσιπούρα μεγάλη. Καμαγιάτικο. Πάνω από 5 κιλά δεν πόσο. 5, λίγα. Πήσαμε 10. Πρέπει μεγάλο αυτό. Πες το ψέματα. Ήρθαμε 10 κιλά είναι. Το είδα. Να μας βάλει είναι μεγάλο. Έχει 100 μέτρα μπετονιά ακόμα. Ωραία, πούστη. Πολύ κούραση. Ναι. Από εδώ πήγαμε, εδώ. Εσείς δεν πήρατε τίποτα. Εδώ δεν πήγαμε. Όχι, εκεί δεν πήγατε. Όχι. Από εδώ κατευθείαν πήγαμε λίγο. Εδώ. Ποια κάντα αυτά. Εκεί δεν έχει τίποτα. Εδώ στο κήπο το αφήσω. Τώρα γεύσουν το πάνω. Ναι. Τότε είναι εδώ μέσα. Όχι, Όπου είναι δυνατό. Το βλέπω. Βλέπω την μπετονιά. Τώρα είμαστε. Του πήρα εγώ τα πράγματα. Ναι, κάτσε να δω. Μαγιάτικο λες να είναι. Πάει δεξιά αριστερά, το βλέπω. Ναι, βλέπω την μπετονιά, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω τώρα. Έχει δύναμη. Δεν το βλέπω να γυαλίζει ακόμα. Δεν το βλέπω να γυαλίζει. Τώρα... Πού είσαι? Έχει πολύ δύναμη ρε. Πολύ δύναμη. Πώς μη σου σπάσει, μην το κοντράρεις. Δεξιά σου πάει, Τραβάει, ναι. Πήγαινε στο ίδιο σημείο. Μη σου πάει σε βράχους. Το βλέπω. Τόμπους. Ναι, το βλέπω ρε. Να το πιάσω. Μαγιάτικο. Τι είναι αυτό? Κοίτα μαλάκα, θα φεύγε. Το βλέπεις? Κοίτα που έχει πιαστεί. Έτοιμο. Έχει πιάσει στο στόμα. Εκεί έτοιμο είναι να φύγει. Πρέπει να είναι ωραίο, Αυτό Καλό. Τι είναι αυτό? Κάνα 6 κιλά. Παραπάνω. Κάνα 8. Δεν το πιάνεις τώρα. Δεν το πιάνεις τώρα. Έχει δύναμη πάνω του. Ας την πετονιά. Δεν φεύγει τώρα. Πάει. Αυτό τι πάει να ψήσιμο πάει? Ναι. Κάρβουνα. Μαγιάτικο. Μαγιάτικο θα πάθεις πλάκα, έχω φάει βασίλειο.
Πόσο κιλό είναι αυτό? Είναι 7-8. Όχι και 7-8. Το άτομο έχει ζυγαριά. Θα το μετρήσει. 7 κιλά είναι σίγουρα. 4 κιλά. 4 λες εσύ. Α δούμε τώρα. Για φέρ τη ζυγαριά ύστερα να δούμε. 4 κιλά. Εγώ λέω 7,5 κιλά.